κουρκουμάς χρησιμοποιείται στη μακρινή μας Ινδία αλλά και σε άλλες χώρες για την περιποίηση της επιδερμίδας των γυναικών. Ένα από τα μυστικά του κουρκουμά είναι ότι η συχνή του χρήση αποδυναμώνει τη ρίζα της τρίχας, με αποτέλεσμα στο τέλος να πέφτει. Οι γυναίκες στη μακρινή Ινδία, όταν γεννιέται ένα μωρό με υπερβολική τριχοφυΐα, έφτιαχναν ένα μείγμα με κουρκουμά και άλφαν τακτικά το σωματάκι του μωρού μέχρι να πέσει τελείως η τρίχα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι χρήσης του κουρκουμά για απαλλαγή της τριχοφυΐας. Ένα από αυτούς θα τον δούμε σήμερα. Με τη βοήθεια του κουρκουμά σε 2 βήματα και ακολουθώντας τις οδηγίες στο βίντεο θα δείτε αποτελέσματα πολύ σύντομα. Πάμε να δούμε πώς να απαλλαγούμε από την ανεπιθύμητη τριχοφυΐα με 2 βήματα. Για αρχή θα χρειαστούμε ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα και 200 ml βραστό νερό ή ένα νεροπότηρο. Σε ένα μπολάκι θα βάλουμε τη σόδα και μετά το βραστό νερό, σιγά σιγά και ανακατεύοντας με προσοχή, γιατί η σόδα με το νερό όταν έρθουν σε επαφή αφρίζουν. Θα το ανακατέψουμε πολύ καλά να διαλυθεί η σόδα και θα το αφήσουμε να κρυώσει, δηλαδή να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και μετά θα το χρησιμοποιήσουμε. Μόλις κρυώσει, βουτάμε ένα κομμάτι βαμβάκι στη σόδα μας και περνάμε την περιοχή που θέλουμε να κάνουμε αποτρίχωση. Καλό είναι να γίνεται το βράδυ και να το αφήσουμε να στεγνώσει μέχρι το πρωί. Σε περίπτωση όμως που έχουμε ευαίσθητη επιδερμίδα, μπορούμε να το αφήσουμε 1 ώρα και μετά να το ξεβγάλουμε. Γιατί χρειάζεται να το κάνουμε αυτό? Για τον εξής λόγο, χρησιμοποιώντας τη σόδα 2-3 φορές την εβδομάδα στην περιοχή που θέλουμε να απαλλαγούμε από τη τρίχα, αδυνατεί τόσο πολύ που μπορούμε να την αφαιρέσουμε σχεδόν με το ίδιο μας το χέρι. Αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα, αυτό είναι το πρώτο βήμα. Πριν σας έδειξα πώς θα κάνουμε τη τρίχα αδύνατη για να μπορέσουμε να απαλλαγούμε από αυτήν εύκολα. Τώρα πάμε στο δεύτερο βήμα για να απαλλαγούμε οριστικά από την ανεπιθύμητη τριχοφυΐα. Στο δεύτερο βήμα θα χρειαστούμε 2 κουταλιές της σούπας baby oil, 1 κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα και 1 κουταλιά της σούπας κουρκουμά. Θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά μέχρι ότους να έχουμε ένα αποτέλεσμα κάπως κρεμόδι. Δεν θα σας πω ψέματα, με αυτόν τον τρόπο δεν απαλλάσσετε από την τριχοφυΐα αμέσως, αλλά σταδιακά. Πώς θα σας βοηθήσει όμως αυτό? Όποια μέθοδο και αν χρησιμοποιείτε για την αποτρίχωσή σας, κερί, κρέμα από τριχωτική μηχανή, θα χρησιμοποιείτε το κουρκουμά παράλληλα μετά από κάθε αποτρίχωση. Και σε αυτή την περίπτωση καλό θα ήταν την επόμενη μέρα για αποφυγή τυχόν ερεθισμού ή πριν την αποτρίχωσή σας. Με αυτόν τον τρόπο θα δείτε ότι ο χρόνος αποτρίχωσής σας κάθε φορά θα αυξάνεται μέχρι που στο τέλος δεν θα χρειαστεί να ξανακάνετε αποτρίχωση. Διότι σταματούν οι τρίχες να βγαίνουν. Εάν για παράδειγμα χρησιμοποιείτε ξηραφάκι, έως γνωστόν την επόμενη μέρα οι τρίχες ξαναβγαίνουν και χρησιμοποιώντας τη μέθοδο αυτή θα αυξηθεί ο χρόνος μέχρι την επόμενη αποτρίχωσή σας. Δηλαδή θα ξυρίζετε για παράδειγμα τα πόδια σας 1 φορά την εβδομάδα και σταδιακά θα μεγαλώνει ο χρόνος της αποτρίχωσής σας μέχρι να σταματήσει τελείως η τρίχα να ξαναβγεί. Μπορούμε να το εφαρμόσουμε με 1 σπάτουλα όπως βλέπετε και στο βίντεο, αν και δεν θα μας βολέψει και τόσο, για να αποφύγουμε το χρωματισμό του χεριού μας. Γιατί όπως έχουμε ξαναπεί, ο κουρκουμάς εκτός από τις ευεργετικές του ιδιότητες έχει και το ιδέωμα να βάφει. Αλλά σε περίπτωση που λερώσουμε τα χέρια μας όμως, μπορούμε να το αφαιρέσουμε μετά με λίγο γάλα ή και ακόμα να χρησιμοποιήσουμε γάντια μιας χρήσεως. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κομμάτι βαμβάκι το οποίο θα το βουτάμε στο μείγμα μας και με νοδικές κινήσεις, αντίθετα δηλαδή από τη φορά της τρίχας, θα περνάμε την περιοχή που θέλουμε να απαλλαγούμε από τη τριχοφυΐα. Για μένα προσωπικά με βολεύει καλύτερα να το κάνουμε το χέρι, διότι με τον τρόπο αυτό και κάνοντας μασάζ στην περιοχή αυτή, ο κουρκουμάς διασυδεί καλύτερα στις τρίχες και έτσι έχω πιο καλά αποτελέσματα. Και το χρώμα που θα μείνει αργότερα στο χέρι μου, στη διάρκεια της ημέρας και με λίγο γάλα και με τα πλυσίματα θα έχει φύγει. Αλλά και από την άλλη μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και γάντια.
Συνήθως, μέχρι να περάσει ο χρόνος αναμονής και να το ξεβγάλουμε, ο κουρκουμάς μπορεί να αλλάξει χρωματάκι και να γίνει κάπως έντονο κόκκινο. Αυτό να μην μας ανησυχήσει, είναι φυσιολογικό. Θα το αφήσουμε για 10 λεπτά και μετά θα το ξεβγάλουμε με άφθονο τρεχούμενο νερό. Και καλό θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε ένα σφουγγαράκι ή ένα κομμάτι βέτεξ ή ό,τι έχουμε πρόχειρο, γιατί θα βοηθήσει στην αφαίρεση των τριχών. Και γενικά, καθώς θα το ξεβγάζουμε, θα το κάνουμε με κυκλικές ανωδικές κινήσεις, σε αντίθετη φορά από τις τρίχες. Μετά από κάποιες χρήσεις, θα δείτε ότι σταδιακά η τροχοφυΐα θα ελαττώνεται. Εγώ, όπως βλέπετε, το έχω ξεβγάλει ήδη, χρησιμοποιώντας ένα κομμάτι βέτεξ, όπως σας είπα και προηγουμένως. Και όπως βλέπετε και στο βίντεο, έχει μείνει λίγο χρώμα από το κουρκουμά στην επιδερμίδα μου, το οποίο όμως θα το αφαιρέσω με λίγο γάλα. Χρησιμοποίησα ένα κομμάτι βέτεξ γιατί με βοηθά να αφαιρέσω πιο εύκολα το κουρκουμά, αλλά και κάθε φορά που θα το χρησιμοποιώ να αφαιρούνται και οι τρίχες. Η χρήση της σόδας 2 με 3 φορές την εβδομάδα θα δυνατήσει τελείως τη τρίχα και ο κουρκουμάς θα χτυπήσει τη ρίζα της τρίχας, κάνοντάς τη να μην ξαναβγεί πια, και τα αποτελέσματα από τη μέθοδο αυτή θα είναι ορατά πολύ σύντομα. Και σε ένα μήνα, εάν χρησιμοποιείτε τη σόδα 2 με 3 φορές την εβδομάδα και το κουρκουμά, τα αποτελέσματα θα σας καταπλήξουν, μόνο που θα πρέπει να συνεχίσετε να χρησιμοποιείτε τη μέθοδο αυτή μέχρι ότου οι τρίχες δεν ξαναβγούν, για μόνιμα αποτελέσματα. Αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα και ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε, για να με στηρίξετε, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να μπορώ να ανεβάζω πιο συχνά και πιο πολλά βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ.